Και πλέον μία υποκάβουρας Ρωμανός από Κιώσης Kickboxing Club. Στα 66 κιλά, low kicks, 3 χίλι των 100. Δεν είσαι καφέ δηλαδή. Αγώνα νούμερο 20. Από Ατλαντικός Τεποτές. Λέγονια. Δημοκράτορας Αμανός από Κιώσης. Θα ετοιμάζονται για τον αγώνα νούμερο 21. Τεπεκίνης Δημήτρης από Πίτζη. Και Μιχαηλίδης Άγγελος από Μιχαηλίδης Πίτζη. Επίσης θα ετοιμάζονται και ο αγώνας νούμερο 23, Γράψας Γιάννης και Ζώκος Τόλης. Πάει! Εκεί, εσύ, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Μπράβο, πολύ καλό. Χέρι. Μπράβο. Πολύ ωραίο, μπράβο. Ήρεμα. Ήρεμα. Έτσι, μπράβο. Σιγά. Έτσι, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Σούπερ, ήρεμο. Κέντρο. Μην βιάζεις. Ήρεμος, έτσι. Ήρεμα, μην βιάζεις, να βλέπεις. Ήρεμα. Σιγά ανοίγεις με αφάκι. Έτσι, μπράβο. Αυτό πένα. Γιατί? 2. 3. 4. Γιατί ρε. 5. Έλα, σήκωσε και 6. Δεν ξέρω θα μάθει. 7. Time θα ζητάς. 8. Fight. Έλα. Έλα, δεν θα μάθει. Μπράβο. Πίεσε το. Εκεί, έλα Γιάννη. Πολύ ωραία. Όπως πάμε. Μπράβο, πολύ καλό. Μπράβο Γιάννη. Μπράβο. Αμανάκια, ρε. Εντάξει. Βλέπουμε τον αγώνα νούμερο 20, Απόλλωνας Ιωάννης, Λέγονια και Κοκκάβουρας Ρωμανός. Τον αγώνα νούμερο Στο αναφέρω γενικώς είμαστε προς τα κάτω. Μας κατευθύνει μπορείτε να είμαστε στη live τα όλα. Πάει! Ήρεμα. Πάμε. Εσύ, αχα. Κόντρα. Κάτω τώρα. Εκεί, μπράβο. Πολύ ωραίο. Τίποτα. Πάμε. Εσύ, απαντάς. Απάντα, μέσα έξω. Εσύ. Μπράβο. Κόντρα. Πάμε, μέσα έξω. Και το ποδαράκι σου. Και εσύ, κάνε άσο. Γιάννη. Πόδια. Εντάξει. Έλα, πάμε. Πάει. Πάμε. Ήρεμος. Εκεί. Κλείσε, μπράβο. Πόδι χέρι, low 2. Κάτω. Μπράβο, βιάρι. Έτσι είναι, ωραίο. Ξανά. Πάμε. 3. Έλα. Εκεί.
Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Και το χέρι. Μαζί και το χέρι. Άνοιγε. Μπράβο. Κλείσε. Μπράβο. Μπράβο, πολύ ωραίο. Μπράβο, έτσι, πολύ ωραία. Κλείνει σιγά. Έτσι, εσύ. Πόδι. Εκεί, χέρι. Μπράβο, έρευνα. Μπράβο. Να ετοιμάζονται για τον επόμενο αγώνα Τεπεκίδης Δημήτρης και Μιχαηλίδης Άγγελος. Επίσης να ετοιμάζονται Γράψιας Γιάννης και Ζώτος Τόλης. Vai! Πολύ ωραίο. Πιάσε. Σημάδευε τώρα. Εκεί. Μπράβο. Πιάσε, συνέχισε. Έλα. Πολύ ωραία. Μέτρα. Έτσι, μπράβο. Εδώ. Πίδα. Παίρνα. Πάει. Έλα, έτοιμος. Ήρεμος. Μέτρα. Μπράβο. Εκεί. Μέτρα. Εσύ πόδι. Το πόδι σου. Αντίθετα εσύ. Μπράβο και έλα σερί. Έλα να δω καλό σερί. Τίποτα. Ένα καλό σερί. Πάμε. Μπράβο. Πίσω. Εκεί. Ήρεμος. 10 είναι ήρεμος, θα σου πει. Μπράβο, πίσω. Μπράβο που κλαις. Αυτό είναι. 3, 4, 5, 6. Να προσέλθουν κόκκινη γωνία Τεπεκίδης Δημήτρης από Βίτσι και μπλε γωνία Μιχαηλίδης Άγγελος από Μιχαηλίδης Τύπ. Τα 65 κιλά με κανόνες box, 3 γύρι του 1,5 λεπτού. Νικητή γωνία κόκκινη. Και να ετοιμάζονται για τον